Άρα θα ξεκινήσουμε. Σήμερα θα κάνουμε ένα βίντεο με το Animal Hospital. Νομίζω ξέρετε αυτό το παιχνίδι. Να είναι ο φίλος μου Στράτος και ο Γιάννης. Και θέλω να πω ότι κάναμε ένα τρίο κανάλι. Να το γράφει εδώ πάνω. Πηγαίνετε εκεί και κάντε subscribe. Έχουμε μόνο ένα. Θα κάνουμε βίντεο και εκεί. Μπορεί lives. Και εμείς πάμε τώρα. Και οι φίλοι μου έχουν κανάλια. Να, και αυτά γράφουν εδώ τώρα πάνω. Ωραία, ξεκινάμε. Ωραία, παιδιά, ακούτε? Ναι, φιλάω. Ωραία, πάμε, μπαίνουμε. Περιμένετε να κάνω λίγο voice πρώτα. Πάμε. Μισό, περιμένουμε λιγάκι το Γιάννη. Τώρα τι κάνεις? Ας τα λέω, αγόρισες κλάσ. Όχι, δεν αγόρασε. Εγώ έχω ένα κλάσ Νούρσελ. Ναι. Αυτό το κλάσ δεν ξέρω, καλό είναι ή χάλια. Δεν ξέρω τι με κάνει, αλλά νομίζω καλό είναι. Μισό, περιμένουμε το Γιάννη. Ωραία, παιδιά, λάθος. Περιμένουμε μια του Γιάννη. Πανότσι. Πάμε, παιδιά. Περίμενε. Από τώρα. Ωραία, Γιάννης ήρθε. Πάμε. Πατήστε like και subscribe. Ωραία, παιδιά, εγώ θα είμαι στα μη και όχι. Οκ. Εντάξει, 3 άτομα λέω θα είναι πιο εύκολο. Παιδιά, εσείς κάντε τα ζωάκια. Καλά, εγώ απλώς θα μείνω εκεί πέρα στο ταμιάκι. Οκ, εσύ θα βλέπεις ποιοι είναι δαίμονες. Ωχ, Γιάννη, Εσείς Γιάννη. πάντε στα δωμάτια. Πάντε εσείς στα δωμάτια. Εγώ μένω εδώ. Τα σπουδιά. Μα πού να ξέρουμε σε ποια δωμάτια θα έρχονται? Απλά πάντε και βλέπετε ποιος είναι ποιος. Α, ναι, αφού θα έρχονται εδώ και θα βλέπουμε που πάνε. Αυτό. Εκεί δεν μπορώ νομίζω. I'm Mika Jackson. Ο Michael Jackson είναι. Ωραία, παιδιά, πάντε. Δικός μου είναι ο πρώτος. Κάντε. Ωραία, παιδιά, πάντε. Αυτός ο πρώτος είναι ο δικός μου. Οκ, Γιάννη. Γιάννη, εσύ περίμενε τον επόμενο. Εσύ περίμενε τον επόμενο. Αυτός είναι ο δικός μου πρώτος. Δεν το ξέρεις πως έχεις πίσω μικρόφωνο. Πάμε, έλα μπες. Κουνόμπανα. Το ξέρω. Απλά μιλάω αγγλικά επειδή το κανάλι μου είναι σε αγγλικά. Okay. Μπρο, γιατί μιλάς αγγλικά, ρε Γιάννη? Παιδιά, ακούγεστε. Δεν ξέρω. Θα ζήσεις. Θα πω το βίντεο μου Michael Jackson, θα ζήσεις. Κοίτα, είμαι ο φαν σου. Κοίτα. Στράτο! Δεν γινόμαστε ανώμαλοι. Michael Jackson, θα ζήσεις. Δεν πειράζει που πέθες το 2009, θα ξαναζήσεις. Θα ζήσεις. Ζήσε. Ναι. Ο Michael Jackson έζησε. Στράτο χαίρεσαι που έζησε. Ναι, ο Michael Jackson έζησε, ναι. I'm bad, I'm burned, I'm bad, I'm bad, I'm gay, I'm gay. Ο Γιάννης πόση ώρα κάνει? Στράτο, σου ήρθε ο επόμενος. Νάτος. Το Γιάννη εκεί πεθαίνει κάποιος. Πάω στο Γιάννη. Γιάννη σου πεθαίνουν εδώ. Εντάξει, ζουνε. We trust our professional. Εδώ έχουμε ένα ο δόκτορας. Άμα δεν με βάλεις στα best. Άμα βάλεις Στράτο πάλι εσένα στα best, δεν ξέρω τι θα κάνω. Θα βάλει εσένα ή τον Γιάννη? Γιατί εσένα? Yeah. Εγώ θα είμαι ο Για Μπέ. φύγετε. Εσύ γιατί?
Εσύ θα είσαι ο best, λες. Ωραία, εγώ Ποιος θα είναι ο είμαι ο best? best, το ξέρω ήδη. Ναι, που το κλείνεις. Και ο best. Είμαι. Okay. Και ποιος είναι ο best? Τι! Yeah, baby! Στράτο, νομίζω είναι δαίμονας αυτός. Θα κάνω ένα καφέ για τον εαυτό μου επειδή έχω μόνο 61 μια εγκέφαλο. Ωραία, Γιάννη. Ωραία. Πατάμε κουμπάκια. Α, εδώ έχει κάμερες. Όχι, Στράτο, είναι σαν το σαουέρμα. Εδώ έχει κάμερες και βλέπεις άμα είναι. Όντως, ναι. Ωραία, κοιτάξτε. Στράτο, εσύ θα τους κάνεις, εγώ θα είμαι για κάμερες. Ο Γιάννης εσύ θα τους κάνεις καλά, κατάλαβες. Πείτε 2 φορές άμα κατάλαβες. Γιάννη, φύγε. Πάνε, να τους κάνεις καλά. Ωραία, Γιάννης κατάλαβα, εγώ θα βλέπω κάμερες. Δεν κατάλαβα. Εσύ θα... Καλά, αυτή είναι η Ο Γιάννης, ο Στράτος θα τους δίνει αυτά τα χαρτάκια και θα κάνει εδώ. Εγώ θα βλέπω κάμερες και εσύ θα τους πηγαίνεις και θα τους δίνεις αυτά που θέλουν και θα τους κάνεις καλά. Κατάλαβες? Okay. Εσύ θα είσαι ο γιατρός. Άλλοι 2 πέρυσι. Πάω να τους δώσω τις κάμερες. Στράτο Στράτο είναι. Είδες το κεφάλι της τι έκανε. Ναι, έκανε. Έτσι. Κράκα Έτσι έκανε. λέει μια. Και το χέρι της τώρα το κάνει αυτό. Και πάλι το κεφάλι της. Εγώ θα βλέπω πάντα κάμερες. Είναι δαιμονικό. Bitch. Φύγε, bitch. Δεν βρίζουνε. Ωραία, φίλε, πάνε τσεκάρ κάμερες, εγώ κάνω εδώ πέρα, μια χαρά είναι αυτός. Δεν έκανε τίποτα. Εντάξει, αλλά όχι αυτή κάντε. Ναι, όχι. Δεν έκανε τίποτα, μια χαρά είναι. Εντάξει, φίλε, οκ. Στράτο, πού πας? Ποιος πέθανε? Γιάννης. Από τι? Έκανε correct treatment, το έκανε λάθος ο Γιάννης. Όχι, δεν πέθανε ο Γιάννης. Πέθανε ο άλλος. Που έκανε ο Γιάννης, έπρεπε να το κάνει καλά. Γιάννη, να σου πω την αλήθεια, δεν θα γίνει Αυτό τώρα. έκανε λάθος. Έκανε λάθος και πέθανε ο άλλος. Γιάννη, πώς Ναι. το λέμε? Γιάννη, εξαιτίας θα σε απολύξουνε τώρα. Πάει 1% από το sanity μας. Γιάννη, θα σε απολύξουνε. Μας. Όχι το sanity μας, το sanity μας. Το Γιάννη γι' αυτό θα απολύξουν. Μισό, το βλέπεις τις κάμερες. Εντάξει, δεν έκανε τίποτα. I'm gay. Ποιος έσπασε την κάμερα? Ωραία. Κάποιος μας έσπασε την κάμερα. Πού είναι αυτός? Έλα, εγώ τον κάνω Γιάννη. Μαθάλε τώρα. Εδώ μπορεί να μας πάσουν οι κάμερες και εμείς πρέπει να πάμε να τις φιξάρουμε. Ωραία, ρε, έχει ξάπλα. Πόρτα ανοιχτή, βλάκα. Γιατί δεν μπαίνει κανείς? Δεν έχουμε το καλύτερο νοσοκομείο στην Ελλάδα. Τι έχουμε το καλύτερο? Νοσοκομείο. Το κομμάτι του λαούς, νομίζω. Ivy drop και μέχρι. Πάρε αυτό και πάρε αυτό. Ωραία, έγινε ένας. Έγινε Μπράβος. ένας, τώρα πάτε λίγο. Ο Στράτος θα γίνει ο best. Στράτος θα γίνεις ο best. Ωραία. Ο Γιάννης επειδή σκότωσε έναν, εγώ μόνο κάμερες βλέπω. Αμάν, ωραίο καφεδάκι κι εγώ.
για το Σάντι, άμα στο Σάντι αυτό που είναι κάτω αριστερά σας, άμα πάει 0, ναι. Πεθαίνεις. Όχι, 10 ή 20 πρέπει να πάει για να πεθάνεις. Τώρα για να τελειώσει το system. Γιατί δεν έρχεται κανείς. Αυτόν κάνετε, τον κάνετε χειρουργείο. Ναι, αυτός είναι τελείως. Και ο Γιάννης το κάνει. Να πάω μαζί σας. Γιάννη, νομίζω αυτή τώρα θα πεθάνει ή θα κάνει rituals. Ο Ντόκτορ ήρθε. Εσένα στράτα σε βάλει ο Best, επειδή εσύ έβλεπες απλά και έκανε ένα. Καλά, δεν πειράζει. Όχι, δεν θα είμαι ο Best, δεν τελείωσε ακόμα νομίζω. Ανοίγει αυτό, όμως θα δείξει και πάλι, θα λέει ποιος είναι ο Best. Όχι, ο Τέντι πω. Ο Τέντι. Ο Τέντι. Τόσο ακριβώς. Used to revive one dead player. Είπα της. Εγώ είμαι ο Best. Και πήραν $5,000 επειδή ο Γιάννης δεν έκανε καλά ένα πες. Α, εντάξει, δεν πειράζει. Τι να αγοράσω. Είχαμε να πω ένα. Ωραία, στρέφω, θες να αλλάξουμε τώρα. Όλα θέλεις να αγοράσεις και πρέπει να κάνεις 3 άλλους. Θες να αλλάξουμε. Για είναι να αλλάξουμε. Κάντε δεν μπαίνετε μαζί, εγώ το κάνω. Εντάξει, 3. Αφήρα τι αγόρασες πάλι. Δεν αγόρασα, αυτό τζάμπα θα δίνει. Να κάνεις λίγο. Ωραία, έχει λέει ετοιμάσου για τον άλλο πέσιν. Εντάξει, φίλο. Γιάννη, σου αρέσει. Ο Γιάννης πεθαίνει! Πάμε στην άλλο. Ένας φίλο, πάμε στην άλλο. Γιάννη, σε έσωσα! Αυτό είναι για το πλάνη της. Έσωσε το Γιάννη! Έσωσε το Γιάννη! Αυτό είναι για το έντε της, παιδιά. Γιάννη, ευχαριστώ, δεν θα μου πεις. Απλά, κάνε σε παρακαλώ. Έλα σε μένα και διώξε τον βλαμμένο. Γιατί κατουράτε στο πάτωμα! Γιατί τα χέζετε όλα και εγώ τα μαζεύω. Περίμενα, τα χέσαν όλα αυτοί. Αγγελέα, έλα, υπάρχει ένας μαλακισμένος που βαράει το τμήμα μου. Εσύ εδώ πληρώνεις μετά το σπασμένο τζάμι. Σαν συμπάκα. Μείον 20 για jumps και... Πεθαίνει. Αχίλα, πάντα είναι εκεί πέρα. Σε παρακαλώ πολύ. Έφυγε, μπρο. Ο χαζός έφυγε. Δεν τον έδιωξα. Ωραία, μπράβο, σε φύγε, μπράβο. Τι θες? Στο παραλίγο κάποιος θα πεθάνει και εσύ με λες διώξε αυτό το χαζό. Τι θέλει? Έλα, μπρο, τι θες? Ωραία, εγώ κάνω τον στο... αυτός που έχει νούμερο 6. Ναι, σε έσωσα! Στράτο, βλέπεις, έσωσα. Τον έσωσα. Μπράβο, μπράβο. Μπρο, τώρα πρέπει εμένα με έχετε καφέ. Είμαι 45, είμαι έτοιμος να πεθάνω. Έχει καφέ, έχει καφέ. Μην το πιείτε, μην το πιείτε. Μισό. Λοξένωσαν. Γιάννη, τον έβλεπα άμα ήταν innocent, ναι ή όχι. Ναι, τον έσωσα! Ζει. Μπράβο, σου λέω. Μπράβο, σου λέω. Έχει λέω φύγε, please. Εγώ, τι έκανα? Τίποτα. Μην φύγεις. Ανθρώπους. I'm a good girl. Γιάννη! Ευχαριστώ πάρα πολύ. Γιάννη, τρέχα! Μπράβο. Ωραία, σε παρακαλώ.
Γιάννη, σε προτιμώ να φύγεις από εκεί. Άστο να πάω. Γιάννη, με ξανακάνεις το... Μην το ξανακάνεις χάλια. Εντάξει, εδώ πάρα λίγο. Στράτο, εσύ γιατί χαίστηκες ότι εδώ πάρα λίγο να σου πεθάνει? Δεν χαίστηκα, μπρο, χωνόμουν. Αγχωνός είναι τόσο πολύ που σένιασε αυτός που σου σπέζε το τζάμι. Έρχεται ένας patient, να το κάνει κάποιος. Πρέπει να με κάνει εμένα best. Τι είσαι να μπες. Δεν ήμουνα best. Τι θα κάνεις? Εσείς τι κάνετε τη δουλειά σας? Μπράβο Γιάννη. Κίτρινο, μπλε. Να σε βοηθήσω? Κίτρινο. Κίτρινο. Μπλε. Κίτρινο. Κίτρινο. Οκ, εσείς... Αυτός είναι δικός μου. Ναι, ξέρω, δεν έκανα τίποτα. Στο δωμάτιο 3, παιδιά. Τι Για έγινε? μην κοιτάς τι πάνω, αλλιώς θα σκοτώ. Ξέρω τι κάνω. Τώρα, παιδιά, τι λες αυτός. Έχει τέτοιο. Παιδιά, το βάζει κανείς αυτό το κόκκινο. Παιδιά, σε αυτά τα μάτια πρέπει να βάλουμε αυτό. Αυτό για να μην μας χτυπάνε. Να το βάλω στα μάτια. Ναι, να το βάλω στα εκείνα τα πάνω μάτια, οκ. Εγώ πάω να πιω καφέ. Όχι, εγώ θέλω καφέ. Εγώ είμαι 38. Εγώ 62 είμαι. Ωραία, έφυγε. Δεν έχει καφέ. Εντάξει, σε 15 δευτερόλεπτα έρχεται το καφέ. Το εσπρέσο μου, μακιάτο. Εντάξει, τα πάμε καλά μέχρι στιγμή. Αν νούμερο 2 αυτός. Το καφέ είναι ready. Πάμε το πίνουμε. Το εξτέλιξε. Παιδιά, ποιος βάζει αυτό το πράγμα στα μάτια τους? Στράτο, σε τραβάω! Στράτος έβγαλα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ή ο Γιάννης ήτανε. Μπράβος ήταν. Μπρο. Χρειάζομαι καφεδάκι. 41 λεπτά. Σε λίγο έρχεται. Σε 130 δευτερόλεπτα έρχεται. Κάτσε εδώ και με φεύγεις. Κάτσε εδώ, μη φεύγεις. Ας λέω μου το χρησιμοποιήσω το φάρμακο που χρειάζομαι. Τι? Το φάρμακο το χρησιμοποιήσω το φάρμακο. Ποιο φάρμακο? Το κρατάς. Έφυγαν. Ναι, μένει ένας που κάνει ο Γιάννης νομίζω. Ναι, αυτό που κρατάω στα χέρια μου θέλεις. Ναι, Πάρ' το εδώ. το ξέρω, βάλ' το. Δεν μπορώ να σου πετάξω. Δεν μπορώ.
Άχι τον Δόκτωρ, έλα. Άμα δεν έσωσα 3 ζωές. Έσωσα τη ζωή του Γιάννη, έσωσα τη δικιά σου, έσωσα και ένα κατσίκι τι ήτανε. Και ανθρώπου ένα. Πιστεύω να είμαι. Στράτο, έλα, εγώ πρέπει να είμαι τώρα, δεν ξέρω. Άμα δεν με βάλει, δεν έχω ιδέα. Ή μπορεί να μην μου το μετρήσει που σας έσωσα. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Δόκτωρ. Και ποιος είναι? Α, θα κάνει lock το taser, bro. Παιδιά. Good με έβαλε. 131, έχω 200 τώρα. Πώς είναι? Δεν μπορώ. Εγώ είμαι. Τι? Εγώ έχω 250. Από την αλήθεια δεν ξέρω πώς είμαι εγώ. Εγώ έχω 250. Εσείς πόσα έχετε? Δεν θα το ξοδέψω. Εγώ στα 250 ξόδεψα για ένα καφεδάκι. Αχιλά φύγε. Πάνε κάνε. Έχει σόκερ! Έχει ηλέκτρο σόκερ. Τώρα το βρήκες, bro. Πού πάω? Έλα, νοσοκομείο. Στράτο, εγώ δικός μου ήταν. Σε συμπάκα. Bro, sorry. Αχιλά, έκατσα -2. Σε λέω δικός μου είναι. Γιάννη, get out. Στράτο Πήρε σε... το κόφι, δεν μείνω. Τι? Πήρε το κόφι. Πήρε το καφέ για τιμωρία. Δεν ξεπαιδιάζει, πάρ' το. Α, δεν το ήθελες. Δεν το ήθελα, είναι... Εντάξει ρε, θα περιμένω καινούριο άμα θα θέλω. Πάρε το, Αχιλά. Αχιλά, μπρο, γιατί μου το έκανες. Πες μου λίγο. Είπα δικό μου ήταν και εσύ ήρθες και με το πήρες. Μπρο, συγγνώμη, αλλά... Εγώ δεν ήξερα τι καν μπορώ να στο κάνω πάνω σου. Ωραία. Ωραία. Κάντο. Να, καλώς είσαι. Παιδιά, τι κάνετε? Ωραία, παιδιά. Γιάννη, έχασα! Εξαιτία σου. Παιδιά, κάποιος να πάει στο νούμερο 5. Στο δωμάτιο νούμερο 5. Πάω. Είμαι. Θα Έχει τα μάτια, όχι δεν πάω. τα μάτια. Έχει τα μάτια. Θα έρθει να παίξει. Είμαι low, είμαι low. Εντάξει, ο καφές είναι... You better.Ego. Let's go. Μην κλείσει μια. Γουένια, μπρο. Μισό το βλέπω. Κλείσει το μια, θέλω να το δώσω στις κάμερες. Γιάννη, παιδιά, στο δωμάτιο 8 εκεί είναι ακόμη. Πρώιμε! Είμαι 20. Παιδιά, εγώ δεν βγαίνω, είμαι 20. Κοίτα τον στο. Αυτό σας έλεγα τώρα. Το βλέπω στις κάμερες και μειών 35. Ήμουν 55 και μείον 35 έφαγα. Τώρα είμαι 20, οκ. Άμα μου κουτεύει. Μείον 20 από το jumpscare. Ναι, και εγώ ήμουν 30. Εγώ ήμουν 45 και με έφαγε. Ή δεν ξέρω πόσο ήμουν, ή 35. Γιατί δεν είχαν το σερβις στο κάνκο, μπρο. Βγάζω αυτά τα μάτια από το ταβάνι. Βάζεις αυτό το πράγμα για τα μάτια. Βάζεις αυτό το πράγμα. Βάζει για τη φωτιά που πρέπει για τη φωτιά να το... Άρα ξέγκωσα. Γιάννη, άστα τώρα, απλά μην τα κοιτάς. Μην τα κοιτάς απλά. Προσπάθησα. Πήρα ηλεκτροσόκερ, θα πεθάνετε όλοι. Ηλεκτροσόκ. Δεν έκανε damage, τώρα είμαι 26. Εγώ δεν πιω καφέ. Εγώ είμαι 42. Πήρα το καφέ. Είμαι 34. Δεν φεύγει αυτό. Το βαλές ή απλά το έφερες πάνω του. Μιλά, χάτσισε. Μου
Μου έσπασε τις κάμερες. Δεν μπορώ να πάρω τη φωτογραφία του. Στράτο, εγώ δεν νομίζω ότι καλή ιδέα ότι είναι αυτό. Ας τη λες έχεις τη φωτογραφία του. Όχι. Wait. Αυτός είναι καλοσνίος. Σε λέω όχι. Το παίρνω για email. Wait, αυτό είναι Animal Hospital. Ναι. Γι' αυτό μπορεί να τύχει. Τι να τύχει. Ρινόκερς είναι αυτός, μπρο. Λέω. Να τον βγάλουμε τη φωτογραφία και να δούμε. Ποιος ξεκίνησε ritual σε ένα room. Έκανε ritual. Αυτό το έλεγα. Ναι, μερικοί το κάνουν μερικές φορές. Να το ritual μας. Γεια σου κύριε Γάτε. Θα πεθάνει σε 20 δεύτερα. Όχι, με είπες άλλη. Δεν μπορούμε τίποτα να κάνουμε. Τα ritual κάνεις. Γιάννη, πάρ' το! Το σώσαμε! Ναι. Είναι καλά. Παιδιά, είμαι 29. Να πάω 17. Οκ, Γιάννη, το καφέ. Σε 1 λεπτό έρχεται το καφέ. Γιάννη, σε 1 λεπτό έρχεται το καφέ. Στράτο, μου αν ξαναπάρεις το δικό μου, κοίτα τι έχω στα χέρια μου. Τι είναι αυτό. Μελανιά. Μάλλον μελανιό. Βένια. Το κάνω μια. Πώς το πήξω. Καλώς είναι. Πότε έρχεται ο κολοδόκτορ. Πήγαινε. Στράτο. Τον κλείνω και μετά εσύ λέει το κλείνεις ή εσύ Γιάννη, δεν θυμάμαι ποιος το έκανε. Ποιο, τις Και κάμερες. μετά εγώ τον ανοίγω. Γιάννη, μην τον τρελάσεις. Γιάννη, όχι! Καλώς είναι. Πιες το καλύτερα. Ποιο το επόμενο καφέ είναι δικό μου, είμαι 27. Μετά δικό μου θα είναι. Γιατί εσύ πόσο είσαι. 30. Εγώ είμαι 27, προηγούμε. Και εγώ 30 είμαι. Εγώ είμαι 27, έχω το πιο λιγότερο από όλους, εγώ πίνω. Μετά από το δικό σου εσύ θα είναι δικό μου. Σειρές παίρνω, παιδιά. Όποιος έχει το πιο λιγότερο θα πίνει το καφέ. Εγώ έχω τώρα 26. Ωραία, τώρα εγώ έχω 19. Τι λες. Επειδή πήρα αυτό το cash photo, τώρα έχω 19. Κι εγώ έχω τότε 10. Ναι. Με νοιάζει, εγώ είχα πει πρώτα σε ποιο καφέ. Δεν σας λέω ότι έχεις 10. Ας σε δείξω ότι έχεις 19. «18». Εντάξει, όντως έχεις. Εντάξει. Για το εγώ μπορώ να πάρω το επόμενο. Ναι, πάρ' το. Α, δεν ευχαριστώ. Στράτο, να το καφέ. Το καφέ. Να πάρ' το καφέ. Να το καφέ, το έχω στα χέρια μου. Ναι, μπορείς να μου το δώσω. Ναι, να κοίτα αυτό που έχω στα χέρια μου. Πιες το. Ωραία, σου λέω πάρε βοήθησε τον Γιάννη. Γιατί πεθαίνει. Στο 8. Όχι. Πεθαίνει και τον παρατήσατε. Παιδιά, αυτός πεθαίνει.
Πάρε. Αν διέστησαν τους άλλους 9, 4, όχι 9. Πέθανε. Ούψ. Παιδιά, ποιος τον σκότωσε? Δεν πρόλαβα ρε μπρο, είχα 3 δευτερόλεπτα. Τον είχατε παρατήσει και είχα 20 δευτερόλεπτα να τα κάνω όλα. Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Εντάξει, λέω δεν πειράζει. Εντάξει. Είχε 7 δεύτερα. Στράτο ήπιες το καφέ. Τον ίδιο το καφέ, τον ίδιο το καφέ. Ωραία, επόμενος είναι δικός μου. Παιδιά, υπάρχουν άλλους 3. Έχω μια ερώτηση. Άμα έτσι δεν θα πεθαίνουμε για πολλή ώρα, τι θα πάρουμε? Γιάννη, κοίτα τι έχω στα χέρια μου. Ας το κάτω λίγο. Όχι. Ας το δω, ρε. Το βάζω πάνω σου. Ας το δω. Όχι, το θέλω. Βοήθεια! Τι, Στράτο! Πού είσαι, πού είσαι, πού είσαι? Έσπρε λίγο νυχτό. Το σκότωσα! Ναι, τώρα το έσωσα! Μην κλειδώσετε με αυτόν ρε, πάθε καλά! Εγώ να μην κυνηγούσε εμένα. Βλέπει. Μπρο, άμα δεν με κάνει μπέζ, δεν ξέρω τότε. Είναι το παιχνίδι με μισή. Α, το έρχεται. Όχι, κάτι δείχνει στις ειδήσεις. Τέλεια. Παιδιά, τέλεια. Εντάξει, εμένα δεν με νοιάζει, είμαι μπες, τι όχι. Ο κόφος έτσι, το παίζω δεύτερα εκεί. Είμαι ο μπες. Δεύτερα Χοντρή. καφές, τι γίνεται. Είμαι ο μπες, τι όχι ρε μα. Χοντρά είμαι μπες, τι όχι. Κρίτε. Παιδιά! Όλοι είναι έτοιμοι να πεθάνουνε. Πάω στο ένα, πάω στο ένα. Πάω κι εγώ σε... Λέμε όλοι στο διαφορετικό. Οπα. Πάμε. Παιδιά, σε μένα Αλλάζω. να Κόκκινο. παρά λίγο ένας να πεθάνει. Έσωσα ένα. Όχι! Παιδιά, κάτσε πρώτα με υπάρχει ένας εμετός. Πώς το κάνω αυτό? Αυτά που λάμπουνε... Άστο να πεθάνει. Το αξίζει. Κάτω ρε εσύ Γιάννη, εγώ πάω για καφέ. Καφέ! Εγώ πάω για καφέ. Είμαι 19. Είμαι για καφέ. Εγώ Για- είμαι 17. Εγώ είμαι 9. Όχι, το καφέ έχει γίνει μέχρι τώρα. Τον ήπια, sorry. Όχι, δεν το πρέπει να βάζει. Έχω 24 τώρα. Χαμός γίνεται εδώ στο νοσοκομείο μας. Κάποιος πέθανε! Παιδιά, γιατί παρατήσατε εδώ έναν? Πεθάναμε.
Παιδιά, χάσα. Τι βίντεο το σύνορα. Ναι. Να, εδώ το πάω. Αυτά δεν πειράζει. Α, πασάραμε. Ωραία, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Πατήστε like, κάντε subscribe. Αν σας άρεσε το βίντεο. Τα λέμε. Α, και ξαναπώ. Να, εδώ, το ξαναλέω. Εδώ, θα το βάλω στο κάτω μετά. Εδώ γράφει τα ονόματα. Το δικό μου κανάλι με το. Που είναι δικό μου, του Στράτου και του Γιάννη. Και αυτά είναι τα δικά μας κανάλια του καθένα. Αυτό είναι. Εδώ. Αυτό εδώ του Γιάννη και αυτό εδώ του Στράτου. Bye, τα λέμε.